Η σύγκρουση με το προπορευόμενο όχημα είναι ένα από τα πιο κοινά ατυχήματα που προκαλούνται από προσεξία του οδηγού. Το σύστημα Mobileye σαρώνει συνεχώς την περιοχή μπροστά από το όχημά σας και ανιχνεύει όλους τους τύπους των οχημάτων στον δρόμο, ακόμα και τις μοτοσικλέτες. Υπολογίζοντας τη σχετική σας ταχύτητα, σε κρίσιμες καταστάσεις εκπέμπει οπτικές και ηχητικές προειδοποιήσεις για επικείμενη σύγκρουση με το προπορευόμενο όχημα. Το σύστημα παρέχει μια προειδοποίηση 2,7 δευτερόλεπτα πριν από την πρόσκρουση κατά την οδήγηση τόσο στην πόλη όσο και στον αυτοκινητόδρομο. Mobileye, όραμά μας, η ασφάλειά σας. Η ακούσια αλλαγή λωρίδας κατά την οδήγηση είναι από τις κυριότερες αιτίες σοβαρών ατυχημάτων. Μια μοιραία σύγκρουση μπορεί να συμβεί μέσα σε ένα κλάσμα του δευτερολέπτου. Το σύστημα Mobileye είναι σε θέση να ανιχνεύσει τις οριοθετήσεις των λωρίδων κυκλοφορίας και να αναγνωρίσει πότε το όχημά σας παρεκκλίνει από τη λωρίδα του. Στην περίπτωση αυτή, αν η απόκλιση από τη λωρίδα κυκλοφορίας γίνεται χωρίς τη χρήση φλας, το Mobileye δημιουργεί άμεσα οπτική και ηχητική προειδοποίηση, προτρέποντας τον οδηγό να εστιάσει την προσοχή του στην οδήγηση. Mobileye, όραμά μας, η ασφάλειά σας. Η διατήρηση μιας ασφαλούς απόστασης μεταξύ του οχήματός σας και του προπορευόμενου οχήματος είναι κρίσιμη. Αν το προπορευόμενο όχημα ξαφνικά φρενάρει, η ασφαλής απόσταση σας επιτρέπει να σταματήσετε έγκαιρα και να αποφύγετε τη σύγκρουση. Το σύστημα Mobileye παρακολουθεί την απόσταση αυτή συνεχώς σε όλες τις καιρικές συνθήκες και σας παρέχει σε πραγματικό χρόνο ακριβή ένδειξη της απόστασης σε δευτερόλεπτα. Όταν η σχετική απόσταση σε δευτερόλεπτα γίνεται επισφαλής, το σύστημα Mobileye σας ειδοποιεί με οπτική και ηχητική προειδοποίηση. Προσαρμοσμένο στις ανάγκες σας, το Mobileye μπορεί να παραμετροποιηθεί ώστε οι προειδοποιήσεις να δημιουργούνται σε διαφορετικές κλίμακες απόστασης. Mobileye, όραμά μας, η ασφάλειά σας. Οι πεζοί και οι ποδηλάτες είναι οι πιο τρωτοί χρήστες των δρόμων και είναι λιγότερο πιθανό να εντοπιστούν από τους οδηγούς. Το σύστημα Mobileye εντοπίζει πεζούς και ποδηλάτες κατά τη διάρκεια της ημέρας και μπορεί να προσδιορίσει εάν υπάρχει κίνδυνος σύγκρουσης με αυτούς. Σε περίπτωση πιθανής σύγκρουσης, το σύστημα δημιουργεί μια προειδοποίηση παρέχοντάς σας έως και 2 δευτερόλεπτα για να φρενάρετε και να αποφύγετε το ατύχημα. Mobileye, όραμά μας, η ασφάλειά σας. Κατά τη νυχτερινή οδήγηση, η μεγάλη σκάλα των φώτων των οχημάτων που κινούνται αντίθετα είναι από ενοχλητική έως εκτυφλωτική και επικίνδυνη εμπειρία. Το σύστημα Mobileye σας βοηθά να χρησιμοποιήσετε τη μεγάλη σκάλα των φώτων σας αποτελεσματικά και σας αποτρέπει από το να τυφλώνετε τους άλλους οδηγούς. Μόλις ανιχνευτεί κίνηση στο αντίθετο ρεύμα κυκλοφορίας, θα αλλάξει αυτόματα τη μεγάλη σκάλα, γρήγορα και με ακρίβεια. Mobileye, όραμά μας, η ασφάλειά σας. Η Mobileye ανέπτυξε μια λειτουργία ανίχνευσης του όριου ταχύτητας που σας κρατά ενήμερους για το εκάστοτε όριο που ισχύει κατά την οδήγηση. Το σύστημα αναγνωρίζει τις πινακίδες του όριου ταχύτητας κατά μήκος διαδρομής και δημιουργεί μια προειδοποίηση όταν το όχημά σας υπερβεί το όριο αυτό. Mobileye, όραμά μας, η ασφάλειά σας.